Κάπως ανήσυχη η Hawaii Music Girl. Τώρα έχει δοθεί εκκίνηση. Καλή εκκίνηση έχει η Ερώεσα. Προσπαθεί αμέσως για την πρωτοπορία. Έμεινε λίγο πίσω η Αλεπέ με τη Hawaii Music Girl και την Εφροσύνη Chance. Η Ερώεσα καθαρά στην πρωτοπορία. Μιγιώτης Κλατσού προωθείται στη δεύτερη θέση. Η Dancing Κατερινιό. Η Hawaii Music Girl τώρα που κάνει ανέβασμα. Η Αλεπέ. Πιο πίσω η Εφροσύνη Chance. Italian Job. Με την Ερώεσα 1,5 μήκος τώρα από τη Hawaii Music Girl. Η Αλεπέ προωθείται στην τρίτη θέση. Στο κάγκελο είναι η Dancing Κατερινιό. Italian Job. Πιο πίσω η Εφροσύνη Chance και Μιγιώτης Κλατσού. Πάμε για τελευταίο 600 Ερώεσα, Hawaii Music Girl στο ένα μήκος, πιο πίσω προσπαθεί η Εφροσύνη Chance, ο Italian Job και η Αλεπέ που είναι κλεισμένη όμως στο σημείο αυτό. Πάμε για τελευταίο 500 με την Ερώεσα πάντα μπροστά, 1,5 μήκος από Hawaii Music Girl κάνουν τώρα μαζί την επίθεσή τους ο Italian Job και η Εφροσύνη Chance στην εξωτερική, στο κάγκελο είναι η Αλεπέ. Η Ερώεσα όμως έχει το πλεονέκτημα στην στροφή, είναι 2 μήκοι μπροστά από Italian Job, Εφροσύνη Chance και Hawaii Music Girl. Ερώεσα μπαίνει με πλεονέκτημα 2-3 μηκών από Italian Job και Εφροσύνη Chance. Η Ερώεσα, Εφροσύνη Chance στην εξωτερική κάνει ανέβασμα τώρα στα τελευταία μέτρα και περνά η Εφροσύνη Chance με δυνάμεις. Η Ερώεσα με Italian Job όμως η Εφροσύνη Chance είναι δυνατή. Πάει για την νίκη. Ερώεσα, Italian Job. Italian Job μάλλον στη δεύτερη θέση. Ερώεσα και Αλεπέ.